Ελπίζω να μην πάει καρφί για το σπίτι του. Άμα το βάλει σε κανένα γκαράζ, την κάτσαμε. Μπα, πες τα αμέλια του βλέπω. Και η μικρά αποκλείεται να είναι γυναίκα του. Άρα θα κάνουν στάσεις πρωταλού. Ευχαριστούμε. Καλό βράδυ. Πόσα σου δώσε? 5 ευρώ. Ο Καρπύρης. Έλα, πάμε. Έλα, άστο. Άσε με. Έλα ρε, Πολαρολόι. Τη μηχανή θα τη βρει σε Ευρυπίδου και Κεφαληνία στο χολαργό. Πάω για το φινάλε.